Μαμά, είχα να... Άσε τις δικαιολογίες. Πάμε να σε πλύνουμε τώρα. Πώς το φτιάχνω αυτό τώρα, Θεέ μου, μα όλα τα μπορώ. Δες τα γεννεί ο τσίγκος, νόμισμα χρυσό. Κρύο! Θα ήταν ζεστό αν ήσουν στην ώρα σου. Θα πληθεί μια χαρά, τη γυαλίζω να στραποβολά και η νύφη να τη σπαρταρά, όλον πια καμάρι εσύ. Μου λένε αυτά τι είναι. Α, αυτό σκονάκι να το θυμάμαι. Κράτε εδώ. Θέλουμε περισσότερη τύχη από ό,τι νόμιζα. Τι ομορφιά, αχ καλέ, άνδρες χίλιοι θα σπαχτούν για σε. Τύχη θέλεις Και μαλλία μπηγέ. όλον πια καμάρι εσύ. Κορίτσι, αν είσαι στη ζωή μπορείς χίλια καλά, αν έχεις τα μυαλά και παντρευτείς σωστά. Θέλουν να είστε σεμνές, Μα! κυπάκουες και εργατικές, Ολοτρόπους και πολύ λεπτές, όλον πια καμάρι εσείς. Να ζήσει ο αυτοκράτορ μας τους ούνους πολεμά, να μπορεί στα σπαθιά και μπορεί να γεννά. θα σε πια ένα φως, ασφαλώς σαν άνθος, ποιος να μη σε θέλει, ποιος να μη σε θέλει, όλον πια καμάρι εσύ, όλον πια καμάρι εσύ, όλον πια καμάρι εσύ. Ωραία. Έτοιμη. Όχι ακόμη. Ένα μήλο για ηρεμία. Κόσμημα για ισορροπία. Άντρες το σοφίνες. Σήκωστο κεφάλι. Σου λείπει εκείνος. Τύχη θες. Και να η ζωή προβάλλει. Προχωνή μου ζητώ, πάντα να είστε δίπλα μου εδώ. Μη τα κάνω θάλασσα εγώ και να μην ταπεινωθώ.